Αν νομίζεις ότι η λεκτική επίθεση στα meetings γίνεται από ανασφάλεια, ξανασκέψου το. Συχνά γίνεται σκόπιμα για επιβολή, για αυτοέλεγχο ή ακόμη και για να κερδιθούν πόντοι. Πώς εμφανίζονται? Με διακοπές, με απόλυτες δηλώσεις, με ταμπέλες ή ακόμη και με σχόλια που υποτιμούν τον άλλον. Εκείνη τη στιγμή το meeting πάβει να είναι διάλογος. Γίνεται παιχνίδι ισχύος. Ο ρόλος του leader δεν είναι να πάρει θέση, αλλά να προστατεύσει το χώρο της συζήτησης. Τι κάνει λοιπόν ένας δυνατός leader? Δεν απαντάει στην επίθεση, οριοθετεί. Τι μπορεί να πει? Να μην διακόπτουμε για να ολοκληρωθεί η σκέψη. Ας αποφύγουμε τους χαρακτηρισμούς ή ακόμη ποιο είναι το δεδομένο που συζητάμε. Έτσι μετακινεί τη συζήτηση από την ισχύ στο περιεχόμενο, από την ένταση στην ουσία και από την αντιπαράθεση στο διάλογο. Γιατί η ηγεσία δεν φαίνεται όταν όλα πάνε καλά, αλλά στο πώς κρατάς το χώρο όταν η ένταση ανεβαίνει. Η πραγματική ηγεσία διασφαλίζει ότι υπάρχει κουλτούρα διαλόγου.